πρόσωπό σου να ματώνει από τις σφαίρες. Δεν έρχονται μονάχοι στους καλύτερες μέρες. Κάθε σου κίνηση γκρεμίζει αδικίες. Μη ξεχαστείς ούτε στιγμή, μη λες δικαιολογίες. Σώπα, μη μιλάς. Είναι ντροπή. Κόψε τη φωνή σου. Σώπας επιτέλους. Κι αν ο λόγος είναι αργυρός, η σιωπή είναι χρυσός. Τα πρώτα λόγια που άκουσα από παιδί. Έκλαιγα, γέλαγα, έπαιζα, μου λέγανε. Σώπα! Στο σχολείο μου κρύψαν την αλήθεια του νησί. Μου λέγανε. Εσένα τι σε νοιάζει? Σώπα! Μεγαλώσαμε σε ένα κράτος όπου κάθε αδέσμευτη έκφραση γνώμης διώκεται ανηλαιώς. Στην τρυφερότερη ηλικία της ζωής μας, θέλησαν να αλλοιώσουν το χαρακτήρα μας, να μας κάνουν απαθείς, να μας μετατρέψουν δηλαδή σε ένα κοπάδι πρόβατα. Ιδεολογική καθοδήγηση. Έτσι ονομάζεται η κατάπτυστη μέθοδος, με την οποία στραγγάλιζαν μέσα σε μια ομίχλη από κούφιες ρητορίες κάθε αυτόνομο στοχασμό, κάθε κρίση που κατάφερε να βλαστήσει. Με φιλούσε το πρώτο γόρι που ερωτεύτηκα και μου λέγανε Κοίτα μην πεις τίποτα. Σώπα! κόψε τη φωνή σου και μην μιλάς. Σώπε. Και αυτό βάσταξε μέχρι τα 20 μου χρόνια. Ο λόγος του μεγάλου, η σιωπή του μικρού. Έβλεπα αίματα στο πεζοδρόμιο. Τι σε νοιάζει εσένα, μου λέγανε. Θα βρεις τον πελάτη σου, σώπα. Αργότερα φωνάζανε οι προϊστάμενοι. Μη χώνεις τη μύτη σου παντού. Κάνε πως δεν καταλαβαίνεις. Σώπα! Σας ρωτώ όμως, αφού το γνωρίζετε, γιατί δεν αντιδράτε? Γιατί ανέχεστε να υφαρπάζουν τότε εξουσιαστές τα δικαιώματά σας, κομμάτι-κομμάτι, το ένα μετά το άλλο, ώστε μία πρωία δεν θα απομείνει τίποτα. Τίποτα απολύτως. Τόσο πολύ καταβεβλημένο είναι το πνεύμα σας από τον αδιάκοπο βιασμό του, ώστε λησμονείτε πως δεν είναι δικαίωμά σας, αλλά ειδικό σας καθήκον να δώσετε ένα τέλος σε αυτό το καθεστώς. Παντρεύτηκα, έκανα παιδιά. Η γυναίκα μου ήταν τίμια και εργατική και ήξερε να σωπαίνει. Είχε μάνα συνετή που της έλεγε Σώπα! σε χρόνια δίσεκτα οι γονείς, οι γείτονες με συμβουλεύαν. Μην ανακατεύεσαι. Κάνε πως δεν έχεις τίποτα. Σώπα! Μπορεί με δάφτους να μην είχαμε γνωριμίες ζηλευτές. Με τους γείτονες μας ένωνε όμως το σώπα. Σώπα ο ένας, σώπα ο άλλος, σώπα η επάνω, σώπα η κάτω, σώπα όλη η πολυκατοικία και όλο το τετράγωνο. Σώπα οι δρόμοι κάθετοι και οι δρόμοι παράλληλοι. Δεν είμαστε σε θέση να αναλογιστούμε το νόημα των γεγονότων που ζούμε. Αν όμως αυτή η καταστροφή μπορεί σε κάτι να μας ωφελήσει, είναι στο γεγονός πως θα λυτρωθούμε μέσα από το μαρτύριο. Πως θα αναζητήσουμε το φως μέσα στην πιο βαθιά νύχτα. Πως θα το πάρουμε απόφαση και θα ενώσουμε επιτέλους τις δυνάμεις μας για να αποτινάξουμε το ζυγό που σκλαβώνει την ανθρωπότητα. Όλοι θέλουν να ρυθούν τη συνενοχή τους. Όλοι αυτό κάνουν. Και μετά, με ήσυχη και καθαρή τη συνείδησή τους, επιστρέφουν στον ύπνο τους. Κανένας όμως δεν είναι αθώος. Είμαστε όλοι ένοχοι. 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 Δεν κλαίω σου είπα που τα είδες στα δάκρυα. Εσύ να ανησυχείς για τα εδάφη τα πάτρια. Τα φύγια ξαναβγήκαν από τις τρύπες τους πάλι. Το φόβο σου μυρίστηκαν και σήκωσαν κεφάλι. Φιλοί με μπράτσα του σκοτάδι με κεφάλια άδεια. Πουλήσανε ελληνισμό στα νόητα κοπάδια. Και εσύ που οι παππούδες σου ήρθαν κυνηγημένοι, μην το ξεχνάς, είναι ιερό το βλέμμα του ηγέτη. Κατάφεραμε τη γλώσσα μας. Στόμα έχουμε και μιλιά δεν έχουμε. Φτιάξαμε το σύλλογο του Σώπα και μαζευτήκαμε πολύ. Μια πολιτεία ολόκληρη, μια δύναμη μεγάλη, αλλά μουγγή. Πετύχαμε πολλά, φτάσαμε ψηλά, μας δώσανε παράσημα, τα πάντα και όλα πολύ εύκολα. Μόνο με το Σώπα. Μεγάλη τέχνη αυτό το Σώπα. Μάθοντας τη γυναίκα σου, στο παιδί σου, στην πεθερά σου, και όταν νιώσεις ανάγκη να μιλήσεις, ξερίζωσε τη γλώσσα σου και κάτι να σωπάσει. Κόψει ΣΥΡΙΖΑ, πέτατε σε σκυλιά. Αργά, ύπουλα και συστηματικά, ο καθένας κλείστηκε σε ένα πνευματικό μπουντρούμι και μόνο όταν πλέον βρέθηκαν εισοδεμένος εκεί μέσα, συνειδητοποίησε τη συμφορά που έχει συμβεί. Ελάχιστοι αισθάνθηκαν τον όρθρο που πλησίαζε και ανταμοιβή για τις ηρωικές του προειδοποιήσεις υπήρξε ο θάνατος. Πολλά ακόμα θα υποθούν για τη τύχη των ανθρώπων αυτών. Αν ο καθένας περιμένει μέχρι κάποιος άλλος να κάνει την αρχή, οι αγγελιοφόροι συνέμεσης θα ζυγώνουν όλο και πιο κοντά, ζητώντας εκδίκηση, και τότε το τελευταίο θύμα θα ρηχτεί βορρά στις αγώνια του ακόλουθου δαίμονα. Γι' αυτό πρέπει ο καθένας, έχοντας πλήρη συναίσθηση ευθύνης, να αγωνιστεί ενάντια σε αυτή τη μάστιγα της ανθρωπότητας, ενάντια στο φασισμό και ενάντια σε κάθε μορφή απολυταρχικού κράτους. Το μόνο άχρηστο όργανο από τη στιγμή που δεν το μεταχειρίζεις σωστά. Δεν θα έχεις έτσι εφιάλτες, τύψεις και επιβολές. Δεν θα ντρέπεις τα παιδιά σου και θα γλιτώσεις από το βραχνά να μιλάς χωρίς να μιλάς. Να λες, έχετε δίκιο, είμαι σαν και εσάς. Αχ, πόσο θα ήθελα να μιλήσω, κερατάς. Και δεν θα μιλάς, θα
Θα γίνεις οπλατάς. Θα σαλιαρίζεις αντί να μιλάς. Κόψε τη γλώσσα σου. Κόψε την αμέσως. Δεν έχεις περιθώρια. Γίνε μουγκός. Αφού δεν θα μιλήσεις, καλύτερα το τολμήσεις. Κόψε τη γλώσσα σου. Όταν όμως ένας άνθρωπος δεν βρίσκει πλέον το κουράγιο να διεκδικήσει το δίκαιο του, τότε είναι απολύτως βέβαιο πως θα διηγηθεί στο χαμό. Θα μας αξίζει να σκορπίσουμε στις 4 γωνιές του ορίζοντα, όπως η σκόνη σκορπίζει από τον άνεμο. Αν έσω στο παραπέντε δεν ορθώσουμε τον άστημά μας και δεν βρούμε επιτέλους το θάρρος που μέχρι σήμερα μας έλειψε. Πάψτε να καμουφλάρετε τη δειλία σας κάτω από το μανδύα μιας δίθεν σοφροσύνης. Γιατί κάθε μέρα που διστάζετε, κάθε μέρα που δεν αντιστέκεστε σε αυτό το κίνημα της κόλασης, η ευθύνη σας αυξάνει, σαν την καμπύλη του διαγράμματος που σκαρφαλώνει όλο και ψηλότερα πάνω στον άξονα. Κάθε λαός, κάθε άτομο έχει δικαίωμα στα αγαθά του πλανήτη. Ελευθερία λόγου, ελευθερία θρησκευτικής συνείδησης, προστασία του πολίτη απέναντι στην ευθέρετη βία εγκληματιών κρατών. Αυτά είναι τα θεμέλια επάνω στα οποία θα κτιστεί η Νέα Ευρώπη. Για να είμαι τουλάχιστον σωστή στα σχέδια και στα όνειρά μου, ανάμεσα σε λυγμούς και σε παροξισμούς, κρατώ τη γλώσσα μου. Γιατί νομίζω πως θα είναι στιγμή που δεν θα αντέξω και θα ξεσπάσω και δεν θα φοβηθώ και θα ελπίζω. Και κάθε στιγμή το λαρίκι μου θα γεμίζω με ένα φθόγκο, με ένα ψήθυρο, με ένα τράβισμα, με μια κραυγή που θα μου λέει «Μίλα!» Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, θα βγεις στους δρόμους, θα φωνάξεις. Τα χείλη σου θα ματώσουν από τις φωνές. Το πρόσωπό σου θα ματώσει από τις σφαίρες.